Μάλιστα. Θα ήθελα να μου πείτε αν διαβάζετε κάποιο από τα παρακάτω έντυπα ή έτσι τα εφημερίδων. Το βήμα της Κυριακής. Ναι. Το βήμα Καζίνο. Όχι. Το βήμα στο ταχυδρόμο. Όχι, ποιο ταχυδρόμο? Το ταχυδρόμο. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Αυτό το εφημερίδων. Βήμα Science, βήμα Ανάπτυξη, βήμα Πολιτισμός. Όχι. Έψιλον Κάπα. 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 Μπαίνετε στο ίντερνετ έστω και περιστασιακά. Ναι, μπαίνουμε στο ίντερνετ. Για την ενημέρωση και για την ψυχαγωγία σας επισκέπτεστε το in.gr. Ναι, με. Το class.gr. Όχι. Ναυτεμορική.gr. Όχι. Όχι. Θα ήθελα να μου πείτε αν έχετε διαβάσει, αν έχετε ακούσει για κάποια πρωτοβουλία μάρκας που μέσα από δημοσιεύματα παρουσιάζει Έλληνες νέους ανθρώπους και συγκεκριμένους στο τομέα τους και τα βήματά τους προς την επιτυχία. Ναι, ξέρω εγώ τώρα αυτό. Έχετε διαβάσει κάτι τέτοιο σχετικό, σας λέει τίποτα? Όχι, ξέρω, δεν μου πολύ απασχολεί αυτό. Ναι, κατά καιρούς κάποιες μάρκες παίρνουν την πρωτοβουλία να προβάλλουν σε εφημερίδες στο ίντερνετ δημοσιεύματα για επιτυχημένους ανθρώπους και την πορεία τους προς την επιτυχία. Κατά τους τελευταίους 12 μήνες, μήπως έχει τύχει να διαβάσετε να ακούσετε δημοσιεύματα για νέους Έλληνες ήδη επιτυχημένους και οι οποίοι ονομάζονται Walkers of Tomorrow? Walkers of Tomorrow, όχι, κάτι τέτοιο δεν έχω ακούσει. Όχι, μάλιστα. Είσαστε εσείς ο κύριος εγκληματίας στην οικογένεια? Εντάξει, όχι, αλλά προσφέρω. Μάλιστα, η μόρφωσή σας? Πολύ καλή. Κατώτερη, μέση, ανώτερη, ανωτάτη? Ανωτάτη τι είναι? Πανεπιστήμιο, ανώτερη είναι το ΤΕΙ, μέση είναι το Λύκειο, κατώτερη είναι το Δημοτικό. Όχι, ανωτάτη. Ανωτάτη. Το κύριο σου Δημοτία, η μόρφωση? Ανώτερη. Ανώτερη. Το επάγγελμά σας εσείς, φοιτητής? Εγώ, όχι, τελείωσα. Α, τελείωσα. Βέβαια. Το επάγγελμά σας? Τώρα, Ναι. σε Βενσινάδικο δουλεύω γιατί ακόμα ψάχνουμε για δουλειά. Μάλιστα. Τώρα πώς να σας βάλω? Ελεύθερο επαγγελματία. Ελεύθερος επαγγελματίας, για να πείτε δεν είναι δικό σας το Βενσινάδικο. Του κύριου σου Δημοτία το επάγγελμα? Δημόσιο. Δημόσιος υπάλληλος. Οικογενειακή σας κατάσταση, ελεύθερος, συζείτε, παντρεμένος? Ελεύθερος. Εσείς? Ελεύθερη. Α, καλό είναι. Καλά, και την ίδια ηλικία έχουμε. Α, πολύ όμορφο. Το μικρό, αν θέλεις να μου πεις? Νίκος. Νίκος. Σένα? Ματίνα. Α, Ματίνα. Πρόσβαση στο ίντερνετ έχετε? Ναι, εσείς? Γιατί έχω και κάτι MSN εδώ, κάτι email. Μου είπατε έχετε πρόσβαση στο ίντερνετ, έτσι δεν είναι? Ναι, έχω. Ναι. Θα θέλετε να μας πείτε την ηλεκτρονική σας διεύθυνση για να συμμετάσχετε μελλοντικά σε έρευνες μας μέσω του ίντερνετ? Ναι, Μάλιστα, πείτε μου. Νίκος. Ναι. 2. Ναι. 3 μηδενικά. Ναι. 2. 20.002 δηλαδή. Ναι. 2002. 20.002. 3 μηδενικά. 20.002. Είμαι μπροστά γι' αυτό. Λοιπόν. 4 μηδενικά είναι 20.002. Όχι, 3 μηδενικά είναι. Ναι. Ματίνα. Ναι, συγγνώμη. Λοιπόν. Παπάκι hotmail.com. Παπάκι hotmail.com. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Αυτό μπορείς να επικοινωνήσεις και στο MSN μου, έτσι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορείς να επικοινωνήσεις και στο MSN μου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Είναι για την εταιρεία αυτό, δεν είναι για δική μου χρήση. Εντάξει, τώρα που γνωριστήκαμε μπορείς και να μου μιλήσεις, κανονικά δεν υπάρχει πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ, γεια. Άντε, καλό σας βράδυ. Τίποτα όμως, πιο τίποτα δεν πάει, ξέρω, η φάση.